καταλάβει τι είναι το coaching και όχι γιατί θα σας το πω εγώ, θα ακούσετε, θα δείτε τις διαφάνειες, αλλά γιατί θα το ζήσετε. Και γι' αυτό δεσμεύομαι ότι θα το ζήσετε. Το επαγγελματικό coaching επικεντρώνεται σε ένα πράγμα, σε σένα. Τώρα, αν εσύ είσαι άτομο, αν είσαι επιχείρηση, έχει σημασία, επικεντρώνεται σε σένα. Επικεντρώνεται σε σένα και πού στοχεύει. Στοχεύει στους δικούς σου στόχους, στις δυνατότητες και τα ταλέντα σου, στις επιλογές που έχεις, στις επιλογές που θέλεις και τέλος στο δικό σου το μέλλον. Αυτός είναι ο σκοπός του και υποστηρίζει εσένα. Υποστηρίζει εσένα γιατί θέλει να σχεδιάσεις εσύ, όχι εκείνος, να στο δώσει έτοιμο, το δικό σου μέλλον, τους στόχους σου, μέσα από μια διαδικασία ισότητας. Ο coach λοιπόν έχει ευθύνη να κάνει τι. Σε αυτό το πλαίσιο, δηλαδή το καινούργιο της επικοινωνίας, ο coach θα διερευνήσει, θα αποσαφηνίσει και θα προσιλωθεί στους στόχους του πελάτη. Πώς θα γίνει αυτό? Με θετικές ερωτήσεις. Ερωτήσεις που έτσι ακριβώς όπως είναι διατυπωμένες, αγγίζουν τη σκέψη του πελάτη, του coaching και του βγάζουν πραγματικά αυτό που σκέφτεται. Το υλικό αυτό που μαζεύει ένας coach μέσα από τη συζήτηση, μέσα από την επικοινωνία με τις ερωτήσεις, το δίνει πίσω στον πελάτη, είναι δικό του. Αλλά το δίνει με τέτοιο τρόπο, με ανακεφαλαιώσεις και ομαδοποιήσεις, που φτάνει ο πελάτης να καταλαβαίνει τελικά καλύτερα το τι θέλει. Έτσι λοιπόν τον οδηγεί στην επίγνωση της δικής του πραγματικότητας.